Στο συγκεκριμένο βίντεο θα προσπαθήσουμε να δούμε το πρόσημο του τριωνύμου. Δηλαδή, έχω το τριώνυμο μείον χ για τετράγωνο συν 5χ μείον 6 και θέλω να δω πότε όλο αυτό το πράγμα, για ποιες τιμές του χ δηλαδή, όλο αυτό το τριώνυμο γίνεται θετικό και για ποιες τιμές του χ όλο αυτό το τριώνυμο γίνεται αρνητικό. Τα βήματα λοιπόν που θα ακολουθήσω είναι τα εξής. Σαν πρώτο βήμα λύνω την δευτεροβάθμια εξίσωση μείον χ τετράγωνο συν 5 φορές το χ μείον 6 ίσον με το 0. Βρίσκω δηλαδή τις λύσεις αυτής εδώ της εξίσωσης. Πώς λύνεται αυτή εδώ η εξίσωση? Είναι μια δευτεροβάθμια εξίσωση και λύνεται με τη διακρίνουσα. Δ ίσον β τετράγωνο μείον 4α. Ξαναθυμίζω λοιπόν για άλλη μια φορά ποιο είναι το α. Το α είναι ο αριθμός που είναι μπροστά από το χ τετράγωνο. Ποιο είναι το β? Το β είναι ο αριθμός που είναι μπροστά από το χ. Ποιο είναι το γ? Το γ είναι ο αριθμός που είναι μόνος του. Άρα λοιπόν στη δικιά μου περίπτωση η διακρίνουσά μου θα δίνει τον τύπο δ ίσον, όπου β θα βάλω το 5 στο τετράγωνο, μείον 4, επί όπου α θα βάλω το μείον 1, επί και όπου γ θα βάλω το μείον 6. Κάνοντας εδώ τις πράξεις θα διαπιστώσω ότι 5 στο τετράγωνο μου κάνει 25, μείον επί το μείον μου κάνει πάλι μείον, μείον επί το μείον μου κάνει συν και όλο αυτό επί το μείον μου κάνει μείον και μετά 4 επί το 1 4 επί το 6 24. 25 λοιπόν μείον 24, 1 μεγαλύτερο του μηδενός στη διακρίνουσα, άρα θα έχω δύο άνισες ρίζες. Πάω να βρω τις δύο άνισες ρίζες χ 1,2 οι οποίες βρίσκονται από τον τύπο μείον β συν πλην ρίζα δ προς 2α ίσον. Εδώ μπροστά βάζω το μείον β, τον αντίθετο του β πάντα, εφόσον ο β είναι 5 εγώ θα βάλω μείον 5 συν πλην ρίζα του δ της διακρίνουσας, 1 δηλαδή αφού τη βρήκα 1, προς 2 φορές το α, 2 φορές επί α είναι ο αριθμός μείον 1 ίσον μείον 5 συν πλην 1 προς 2 επί το μείον 1 μείον 2 και έχω δύο περιπτώσεις, μία με το συν και μία με το πλην, μείον 5 και 1 προς μείον 2 μείον 5 μείον 1 προς μείον 2. Η πρώτη λοιπόν η ρίζα της δευτεροβάθμιας εξίσωσης είναι μείον 5 συν 1 μου κάνει μείον 4 προς μείον 2 μου κάνει 2. Αυτή είναι η πρώτη λοιπόν. Και η δεύτερη είναι μείον 5 μείον 1 μου κάνει μείον 6 προς μείον 2 μου κάνει 3. Άρα λοιπόν για να δω το πρόσημο ενός τριωνύμου, το τριώνυμο είναι το μείον χ τετράγωνο και 5χ μείον 6, έρχομαι σε πρώτο βήμα και λύνω τη δευτεροβάθμια εξίσωση μείον χ τετράγωνο και 5χ μείον 6 ίσον με το 0 και βρίσκω τις δύο λύσεις 2 και μείον 3. Και πάμε τώρα στο επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα είναι λίγο απλό. Θα φτιάξω ένα πινακάκι. Στην ουσία δηλαδή με νοιάζει για τις διάφορες τιμές που παίρνει ο αριθμός χ, τι τιμές παίρνει το τριώνυμό μου. Ας υποθέσουμε ότι αυτός είναι ο άξονας του χ. Εδώ είναι κάπου το συν άπειρο, εδώ είναι κάπου το μείον άπειρο. Πάω και βάζω πάνω τους αριθμούς που είναι λύση του τριωνύμου. Δηλαδή θα βάλω πάνω, αν κάπου εδώ είναι το 0, κάπου εδώ θα είναι ο αριθμός 2, κάπου εδώ θα είναι ο αριθμός 3. Εδώ κάτω, στο κάνω με διαφορετικό χρώμα, γράφω το τριώνυμό μου. Ποιο είναι το τριώνυμό μου? Μείον χ τετράγωνο συν 5 φορές το χ μείον 6. Εάν το χ γίνει 2, μηδενίζεται το τριώνυμό μου. Εάν το χ γίνει 3, μηδενίζεται το τριώνυμό μου. Και ακούστε τώρα λοιπόν τον εξής απλό κανόνα για να μπορείτε ανα πάσα στιγμή να βρίσκετε το πρόσημο αυτού. Λέει λοιπόν ο κανόνας ότι το τριώνυμο αυτό, το τριώνυμο μείον χ τετράγωνο και 5χ μείον 6 και όχι μόνο αυτό, κάθε τριώνυμο ακολουθεί τον εξής κανόνα. Είναι ετερόσημο του α ανάμεσα στις δύο ρίζες και ομόσημο του α έξω από τις δύο ρίζες. Δηλαδή, τι εννοεί ανάμεσα από τις δύο ρίζες? Ανάμεσα στις δύο ρίζες εδώ μέσα δηλαδή είναι ετερόσημο του α.
Το α είναι ο αριθμός που είναι μπροστά από το χ τετράγωνο, είναι -1, είναι αρνητικός. Ετερόσιμο σημαίνει -1. Άρα θετικός λοιπόν ανάμεσα στις ρίζες, θετικό το τριώνυμο ανάμεσα στις ρίζες και αρνητικό το τριώνυμο λοιπόν έξω από τις ρίζες. Άρα λοιπόν, εάν κάποιος έρθει και μας ρωτήσει το τριώνυμο μείον χ τετράγωνο και 5χ μείον 6 πότε είναι θετικό και πότε είναι αρνητικό, μπορούμε κάλλιστα να του γράψουμε ότι το μείον χ τετράγωνο και 5χ μείον 6 είναι θετικό, μεγαλύτερο από το 0, όταν το χ ανήκει στο 2,3, δηλαδή το χ είναι ανάμεσα από το 2 και από το 3, και το τριώνυμο, ας το γράψουμε διαφορετικό χρώμα, μείον χ τετράγωνο και 5χ μείον 6 είναι αρνητικό όταν το χ ανήκει, που πρέπει να είναι από εδώ και από εδώ, δηλαδή θα πρέπει να είναι από το μείον άπειρο έως το 2 και μετά από το 3 έως το συνάπειρο, θέλω και τα δύο διαστήματα, άρα ένωση. Και για να κατανοήσουμε πλήρως τι εννοώ, και πότε το μείον χ τετράγωνο συν 5 φορές το χ μείον 6, το τριώνυμο αυτό είναι ίσο με το 0. Ίσο με το 0 γίνεται όταν το χ γίνει 2 και το χ γίνει 3. Άρα λοιπόν, με αυτόν τον πολύ απλό κανόνα, τον οποίο θα ξαναπώ πάλι, μπορούμε να ανά πάσα στιγμή σε ένα τριώνυμο να καταλάβουμε ποιο είναι το πρόσημό του. Δηλαδή, ποιος είναι ο κανόνας, θα τον γράψω απλά και ωραία. Ο κανόνας είναι ετερόσημο του α εντός, τι σημαίνει εντός, ανάμεσα δηλαδή των ριζών. Αυτό όταν το τριώνυμό μου το λύνω και έχει δύο λύσεις, δύο ρίζες. Θα δούμε τι γίνεται όταν έχει μία σε ένα άλλο βίντεο και θα δούμε τι γίνεται και όταν δεν έχει καμία ρίζα. Άρα λοιπόν, συνοψίζω, το τριώνυμο μείον χ τετράγωνο και 5χ μείον 6, για να το μελετήσουμε ως προς το πρόσημό του, κάνουμε το εξής απλό. Πρώτα το βάζουμε ίσο με το 0 και βρίσκουμε τις δύο ρίζες τους. Εμείς μελετάμε την περίπτωση που έχει δύο ρίζες. Δεύτερον, ακολουθούμε τον εξής κανόνα. Ετερόσημο του α ανάμεσα στις ρίζες. Εάν το α μου είναι αρνητικό, άρα ανάμεσα στις ρίζες το τριώνυμό μου θα είναι θετικό και έξω από τις ρίζες θα είναι αρνητικό. Αυτά.